Λοιπόν, καλώς ήρθατε και πάλι στην ανάλυση μας. Σήμερα έχουμε κάτι ιδιαίτερο, θα έλεγα. Ναι, καλησπέρα. Μια ενδιαφέρουσα περίπτωση. Μπαίνουμε στα βαθιά μιας συζήτησης, μιας καταγραφής μεταξύ ενός χρήστη και μιας τεχνητής νοημοσύνης, ενός AI. Ακριβώς. Και το θέμα είναι καυτό. Ο ορισμός της γυναίκας. Και πού μπαίνουν οι τρανς γυναίκες σε αυτόν τον ορισμό. Η δουλειά μας εδώ είναι να δούμε τα επιχειρήματα, πώς πήγε η λογική, πού κατέληξαν. Σωστά. Μόνο τη ροή της συζήτησης, τη λογική της δομή, δεν παίρνουμε θέση στο ίδιο το ζήτημα. Αυτό είναι σαφές. Πάμε λοιπόν στην αρχή. Ο χρήστης ξεκινάει κάπως απόλυτα, θα έλεγα. Ναι, λέει, δεν νομίζω ότι οι τρανς γυναίκες είναι πραγματικά γυναίκες. Έτσι απλά. Και το σκεπτικό του? Λέει ότι αν το ποιος είναι τι τρανς η γυναίκα βασίζεται μόνο στο τι λες εσύ ότι είσαι, τότε η λέξη γυναίκα γίνεται κυκλική. Αυτό λέει. Χάνει την πληροφορία της. Κατάλαβες. Δηλαδή δεν περιγράφει κάτι συγκεκριμένο πια, πέρα από την ίδια τη δήλωση. Αυτό ακριβώς. Εκεί εστιάζει. Στην πληροφοριακή αξία της λέξης. Και η AI πώς αντιδράει στην αρχή? Η AI, ξέρεις, αναγνωρίζει ότι είναι μπλεγμένο το θέμα. Ευαίσθητο. Προτείνει και άλλα πράγματα. Όπως? Όπως μήπως η γυναίκα είναι κοινωνική κατηγορία ή μήπως το φύλο είναι φάσμα. Ξέρεις, βιωμένη εμπειρία, σεβασμό στην αυτοαναγνώριση, τέτοια. Κατάλαβα. Αλλά ο χρήστης τα δέχεται αυτά? Όχι ακριβώς. Λέει πως η κοινωνική κατηγορία μπορεί να μας γυρίσει πίσω σε στερεότυπα ρόλων. Κατάλαβες. Και το φάσμα το βλέπει πολύ αφηρημένο, δεν βοηθάει, λέει, πρακτικά. Ενδιαφέρον. Και πώς προχωράνε από εκεί? Ψάχνουν κοινό έδαφος? Ακριβώς. Και εδώ γίνεται το σημαντικό. Ο χρήστης καταφέρνει να πάρει τη συμφωνία της AI σε 3 αρχές. 3 βασικούς κανόνες, ας πούμε. Ποιες είναι αυτές? Πρώτον, οι λέξεις πρέπει να σημαίνουν κάτι. Να είναι σαφείς για να συνεννοούμαστε. Λογικό. Δεύτερον, οι ορισμοί, ναι μεν κοινωνικές κατασκευές, αλλά πρέπει να μας βοηθάνε να καταλαβαίνουμε τον κόσμο. Να είναι χρήσιμοι, πρακτικοί. Οκ. Και η τρίτη? Η τρίτη και πολύ κρίσιμη. Η αυτοαναγνώριση ισχύει για την τρανς ταυτότητα. Δηλαδή, όποιο άτομο λέει «είμαι τρανς», είναι τρανς. Η AI συμφωνεί ρητά και με αυτό. Λοιπόν, έχουμε 3 συμφωνημένες αρχές στο τραπέζι. Σαφήνεια λέξεων, χρησιμότητα ορισμών και εγκυρότητα της τρανς αυτοαναγνώρισης. Ναι. Και πάνω σε αυτές, ο χρήστης χτίζει την επόμενη κίνησή του. Που είναι? Να δείξει μια αντίφαση. Ακριβώς. Συνδέει τα κομμάτια, λέει, αφού οι λέξεις θέλουν σαφήνεια, αρχή 1, και η τρανς ταυτότητα βασίζεται στην αυτοδήλωση, αρχή 3. Αν πάμε να ορίσουμε και τη γυναίκα μόνο με την αυτοδήλωση, τότε η λέξη γυναίκα χάνει τη σαφήνειά της. Παραβιάζει την πρώτη αρχή. Αυτό λέει, αυτό ακριβώς. Ότι η απόλυτη αυτοαναγνώριση ως μοναδικό κριτήριο για το ποια είναι γυναίκα, συγκρούεται με την ανάγκη οι λέξεις να λένε κάτι συγκεκριμένο. Και η AI, εκεί τι λέει? Αρχίζει να δυσκολεύεται? Ναι, αρχικά μιλάει για ένταση μεταξύ των αρχών. Αναγνωρίζει το πρόβλημα, αλλά διστάζει. Παραδέχεται κιόλας ότι αν ψάξεις για άλλα κριτήρια, πέφτει σε άλλα προβλήματα, αποκλεισμούς ή στερεότυπα. Αλλά ο χρήστης δεν το αφήνει. Επιμένει στη λογική συνέπεια, σωστά? Επιμένει. Την πιέζει να δει πού οδηγούν λογικά οι αρχές που η ίδια αποδέχτηκε. Και φτάνουμε στο τέλος. Στο συμπέρασμα της AI. Ναι. Και η AI τελικά, πρέπει να το πούμε, όντως συμφωνεί με τη λογική κατάληξη του χρήστη. Το επιβεβαιώνει κιόλας. Δηλαδή, τι ακριβώς λέει? Λέει ότι με βάση αυτά τα αυστηρά κριτήρια που τέθηκαν στη συζήτηση, ότι οι λέξεις πρέπει να έχουν συγκεκριμένο νόημα για να είναι χρήσιμες και με τη λογική ότι η καθαρή αυτοαναγνώριση το υπονομεύει αυτό για τον όρο γυναίκα. Τότε, ναι. Μέσα σε αυτό το πολύ συγκεκριμένο φιλοσοφικό πλαίσιο, η δήλωση «οι τρανς γυναίκες είναι γυναίκες» δεν στέκεται λογικά, σύμφωνα πάντα με αυτές τις αρχές. Και τονίζει η AI ότι δεν αναιρεί τις αρχές, αλλά ότι αυτό είναι το λογικό αποτέλεσμα αυτών των αρχών. Ακριβώς. Το λέει ξανά και ξανά. Ότι η κατάληξη προκύπτει λογικά από τα κριτήρια που συμφωνήθηκαν. Και ο χρήστης διευκρινίζει ότι δεν μιλάει για δικαιώματα ή σεβασμό, αλλά για τη φιλοσοφική συνέπεια. Ναι, αυτό είναι σημαντικό. Παρουσιάζεται ως ένα λογικό συμπέρασμα εντός των ορίων της συγκεκριμένης συζήτησης και των κανόνων που έθεσαν. Άρα, συνοψίζοντας,
είδαμε πώς η επιμονή σε κάποιες αρχές για τη γλώσσα και τη λογική οδήγησε μια AI βήμα-βήμα σε ένα συμπέρασμα για τον όρο γυναίκα, που υπό αυτές τις συνθήκες έρχεται σε αντίθεση με την ιδέα της αυτοαναγνώρισης ως μοναδικού κριτηρίου. Ακριβώς. Και μας αφήνει με ένα μεγάλο ερώτημα, έτσι δεν είναι? Ποιο είναι αυτό? Πώς μπορεί η γλώσσα μας, που συνεχώς εξελίσσεται, να χωρέσει όλη αυτή την πολυπλοκότητα της ταυτότητας, της εμπειρίας? Χωρίς όμως να χάσει τη σαφήνεια που χρειαζόμαστε για να συνεννοούμαστε. Ναι. Πώς βρίσκουμε αυτή την ισορροπία? Αυτό είναι το μεγάλο στοίχημα, νομίζω.